Καλησπέρα κύριε Βότση και να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία αυτής της συνέντευξης αναφορικά με το πολυσυζητημένο θέμα της δημιουργίας νόμιμων καζίνο στην ελεύθερη Κύπρο. Ένα ζήτημα αρκετά αμφιλεγόμενο στην κυπριακή κοινωνία. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από τη στάση που έχει τηρήσει η κυπριακή κυβέρνηση, όπως φάνηκε μέχρι στιγμής. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στη διάσκεψη τύπου που είχε γίνει για τον απολογισμό της τριετίας, όταν ρωτήθηκε, είχε τονίσει ότι δεν σκοπεύει να προωθήσει την εγκληματικότητα με την υλοποίηση μιας τέτοιας ιδέας. Η αδιαλλαξία αυτή για κάποιους φάνηκε να κάμφθηκε όταν ο τέος Υπουργός Οικονομικών είχε δηλώσει ότι δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια σε μια δραστηριότητα που θα ήταν τόσο προσοδοφόρα προς τα δημόσια ταμεία. Χρειάζονταν όμως κάποιες μελέτες για την προστασία του κοινωνικού ιστού. Παρ' όλα αυτά, μέχρι σήμερα νομίζω η επίσημη θέση της κυβέρνησης παραμένει ότι η δημιουργία νόμιμων καζίνο είναι εκτός του αναπτυξιακού πακέτου. Πώς σχολιάζετε την τακτική που έχει ακολουθηθεί μέχρι σήμερα για το θέμα? Έχω αποκαλέσει αρκετές φορές αυτή την τακτική στρουθοκαμιλισμό. Και τι εννοώ στρουθοκαμιλισμό? Αν όντως στην Κύπρο δεν είχαμε ούτε τζόγο, ούτε τζογαδόρους, ούτε τις αρνητικές συνέπειες του τζόγου, που είναι πολλές, τεράστιες και τις γνωρίζουμε όλοι, νομίζω ότι κανένας δεν θα συζητούσε να δημιουργήσουμε από το πουθενά σε μια καθαρή κοινωνία, σε μια παρθένα κοινωνία όσον αφορά τα θέματα του τζόγου, να πάει κάποιος να δημιουργήσει καζίνο. Αυτό θα ήταν ο όμορφος κόσμος, ηθικός, αγγελικά πλασμένος. Δυστυχώς δεν είναι έτσι τα πράγματα. Στην Κύπρο, για δεκάδες τώρα χρόνια, έχουμε όλες τις αρνητικές συνέπειες του τζόγου, ο οποίος, εφόσον δεν υπάρχει και κάτι, αν θέλετε, με ένα θεσμικό πλαίσιο του κράτους, το οποίο να διασφαλίζει αυτή την κακή συνήθεια για πολλούς, διασκέδαση άλλους. Αυτή λοιπόν η απουσία θεσμικού πλαισίου μας φορτώνει με όλα τα αρνητικά, χωρίς να έχουμε κανένα θετικό, ιδιαίτερα στον οικονομικό τομέα, από την θεσμοθετημένη λειτουργία αυτού του είδους των τυχερών παιχνιδιών ή του τζόγου, όπως επικράτησε να λέγεται. Λέω λοιπόν ότι αυτό το πράγμα είναι στρουθοκαμιλισμός. Εσείς πού αναγάγετε, σε ποια κίνητρα αναγάγετε τη στάση που έχει τηρηθεί μέχρι σήμερα? Για να είμαι δίκαιος, παρόμοια θέση, αλλά σε διαφορετικές συνθήκες και διαφορετικές χρονικές περιόδους, είχαν και οι προηγούμενοι πρόεδροι. Και οι πρόεδροι οι οποίοι προέρχονται από το Δημοκρατικό Κόμμα. Και ο Σπύρος ο Κυπριανού και ο Τάσος Παπαδόπουλος στις δικές τους θητείες είχαν παρόμοια θέση. Όμως αυτό που λέμε είναι ότι δυστυχώς τα δεδομένα αλλάζουν ραγδαία. Δυστυχώς βλέπουμε καθημερινά δεκάδες, εκατοντάδες συμπολιτών μας, συμπατριωτών μας, δυστυχώς να αιμοδοτούν, να δίνουν δύναμη στο παράνομο ψευδοκράτος, με το να επισκέπτονται τα καζίνα του ψευδοκράτους και να ακουμπούν εκεί τα δικά τους τα λεφτά. Μία μελέτη, την οποία μπορούμε να αναφέρουμε, αν θέλετε, και στην πορεία της από ιδιωτικό πανεπιστήμιο της Κύπρου, καταδεικνύει αρκετά θέματα από αυτού της οικονομικής απώλειας προς τα κατεχόμενα. Θα τη δούμε στην πορεία, αν θέλετε. Λέω λοιπόν ότι αυτή η νέα τάξη πραγμάτων των τελευταίων χρόνων, η οποία επιδεινώνεται, η δημιουργία του διαδικτυακού τζόγου, ο οποίος δυστυχώς έχει δημιουργήσει τέτοια δύναμη που δεν ξέρω κάποιος αν μπορέσει πλέον να την ελέξει, παρόλο που η Βουλή προσπαθεί, και θα δούμε στη συνέχεια τι προσπάθειες γίνονται προς αυτή την κατεύθυνση. Η διαφυγή εκατομμυρίων ευρώ προς άλλες ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες εκμεταλλεύονται την δυνατότητα λειτουργίας των λεγόμενων servers, οι οποίοι δίνουν αυτές τις υπηρεσίες μέσω της Κύπρου, αλλά σε servers στο εξωτερικό, οι οποίοι σε χώρες όπως είναι η Μάλτα, που επιτρέπεται αυτή η διαργασία, τις τροφοδοτούν με εκατοντάδες εκατομμύρια από φορολογίες που παίρνουν από αυτό το τζόγο. Και εμείς συνεχίζουμε να λέμε επιθυμίας, λέω και του Δημήτρη Χριστόφια, δεν θα γίνει επί της δικής μου θητείας, λέει ο πρόεδρος καζίνου στην Κύπρο. Είχαμε μια θετική αναλαμπή της δηλώσης του πρώην Υπουργού Οικονομικών. Ακολούθως ανέλαβε και πάλι το βαθύ ακέλ της διαχείρισης αυτού του θέματος, με το να εννοούμε περιλαμβανόντας στο πακέτο, όπως έχετε αναφέρει προηγουμένως, των αναπτυξιακών προγραμμάτων, των αναπτυξιακών θεμάτων που θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην ανάπτυξη και στο να ξεπεράσουμε και με αυτόν τον τρόπο ένα μέρος της οικονομικής κρίσης, από τα έσοδα δηλαδή που θα είχαν από τον τζόγο.
έχουμε δει και πάλι, επαναλαμβάνω, το ΑΚΕΛ να παρεμβαίνει και να παρουσιάζεται εντελώς διαφοροποιημένος από την πρώην Υπουργό Οικονομικών και ξανά το θέμα να μπαίνει στις ελληνικές καλένδες χωρίς να ξέρει κανένας την εξέλιξή του. Απλώς να σας πω ότι προτίθεμαι για άλλη μια φορά να ξαναθέσω προς συζήτηση. Το έχω γράψει το θέμα εδώ και 5 χρόνια στην Επιτροπή Εμπορίου. Το συζήτησαμε πολλές φορές. Βρίσκαμε πάντα κλειστή την πόρτα. Θα το ξανανοίξουμε για συζήτηση πολύ σύντομα για να δούμε επιτέλους αν η κυβέρνηση έχει σταματήσει να το καμιλίζει και είναι έτοιμη να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα. Επαναλαμβάνω, παίρνοντας όσα θετικά μπορούμε να πάρουμε στον τομέα της οικονομίας και αντιμετωπίζοντας όσα αρνητικά που υπάρχουν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, τα οποία όμως σήμερα υπάρχουν όλα τα αρνητικά, χωρίς το κράτος να έχει οποιαδήποτε έσοδα για να μπορέσει και επί των αρνητικών συνεπειών του τζόγου να έχει συγκεκριμένες δράσεις. Μάλιστα. Θεωρείτε δηλαδή, με βάση και αυτά που αναφέρατε μέχρι τώρα, ότι η Κύπρος έχει απομειστεί τις αρνητικές συνέπειες του φαινομένου έτσι όπως φαίνεται να λειτουργεί μέχρι σήμερα, χωρίς να μπορεί να αποκομίσει τα κέρδη που θα μπορούσε να αποκομίσει αν θεσμοθετεί νομικά το όλο ζήτημα. Έτσι είναι και από τα συγκεκριμένα κέρδη, όπως γίνεται σε άλλες χώρες, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει συγκεκριμένο ποσοστό αυτών των κερδών στην αντιμετώπιση των προβλημάτων του τζόγου. Γιατί ο τζόγος και τα προβλήματα του, που υπάρχουν κοινωνικά προβλήματα, είναι εκεί. Απλώς κάποιες άλλες χώρες λένε ότι ναι, δημιουργώ ένα θεσμικό πλαίσιο, ελέγχω σαν κράτος και όχι οποιοδήποτε άλλος που μπορεί να ελέγξει αυτά τα πράγματα και γνωρίζουν ότι ελέγχουν σήμερα δυστυχώς αυτά τα πράγματα τα οποία γίνονται σε ένα ημιπαράνομο καθεστώς. Κανείς δεν έχει ξεκάθαρη εικόνα. Λέμε ότι και ο διαδικτυακός τζόγος τώρα, εάν ο σερβερ είναι σε ευρωπαϊκή χώρα και αυτός που παίζει με την αντίστοιχο υπολογιστή της ευρωπαϊκής χώρας, δικαιούται. Αν τα ακουμπά εκεί στο χώρο που πηγαίνει, δεν δικαιούται. Και βγες από μέσα και τρέξει να ξεκαθαρίσεις πώς όλα αυτά μπορούν να ξεκαθαριστούν. Λέω λοιπόν ότι κέρδη σε άλλες χώρες από τον τζόγο που παίρνουν από τα καθήκοντα, η φορολογία και τα συγκεκριμένα κέρδη, μέρος αυτών αξιοποιούνται από το κράτος και είναι υποχρέωση αυτών που έχουν πάρει τις άδειες για να λειτουργούν αυτά τα καζίνο, εφόσον δεν τα λειτουργεί το ίδιο το κράτος, όπου έχει αποφασίσει να μην τα λειτουργεί το ίδιο το κράτος. Μέρος αυτών των κερδών επενδύεται στην αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων και στο να γίνει προπαγάνδα εναντίον του τζόγου. Όσο και να φαίνεται αυτό που σας λέω τραβηγμένο, γίνεται σε άλλες χώρες. Και αυτό λέμε ότι μπορεί να γίνει και στην Κύπρο. Θα αναφερθούμε και στη συνέχεια. Όλα τα αρνητικά χωρίς κανένα θετικό. Είχατε αναφέρει προηγουμένως κάποια στατιστικά στοιχεία. Μπορούμε να δώσουμε κάποιες λεπτομέρειες για τους αριθμούς της απώλειας κερδών. Για τα κατεχόμενα. Όταν είχα γράψει το θέμα και ξεκινήσαμε τη συζήτηση στην Βουλή, ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο έκανε μια έρευνα που έλεγε ότι στα κατεχόμενα κάθε χρόνο σπαταλούνται 5 εκατομμύρια λίρες τότε ήταν προς την. Μπορεί να είναι και ευρώ, ίσως να πω λάθος, μπορεί να είναι και ευρώ, προς το καζίνο του ψευδοκράτους. Και η δική τους με έρευνα έλεγε ότι για κάθε 1 ευρώ που χρησιμοποιούνται το cash, χρησιμοποιούνταν 20 ευρώ μέσα από πιστωτικές κάρτες. Με αποτέλεσμα, ακριβώς αντίθετα, για κάθε 1 ευρώ που χρησιμοποιείται από πιστωτικές κάρτες, 20 ευρώ χρησιμοποιούνταν σε μετρητά γιατί δεν ήθελαν να φαίνεται όλη αυτή η διεργασία. Τα 5 εκατομμύρια λοιπόν, τα οποία είχαν βρεθεί ότι σπαταλούνται από πιστωτικές κάρτες, αντιστοιχούσαν σε 100 εκατομμύρια μετρητών τα οποία καταναλώνονται προς το ψευδοκράτος. Και αντιλαμβάνεστε. Χώρια τα έξοδά τους για διαμονή κλπ. Χώρια τα υπόλοιπα. Άρα αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό για το ψευδοκράτος, όταν εδώ η οικονομία του είχε 1002 και έχει 1002 προβλήματα, να αιμοδοτείται από τους δικούς μας Κύπριους πολίτες, οι οποίοι πηγαίνουν στα κατεχόμενα σε ένα παράνομο ψευδοκράτος και του δίνουν υπόσταση και δύναμη με το να ξοδεύουν σε αυτό εκατομμύρια ευρώ. Συνεπώς μιλούμε για τεράστιες απώλειες. Μιλούμε για τεράστιες απώλειες και αυτό είναι ένα μικρό κομματάκι. Άλλο κομματάκι, κομματάρα, όχι κομματάκι, είναι το τι σπαταλούμε σήμερα, το τι ξοδεύει ο κόσμος σήμερα στον ηλεκτρονικό τζόγο. Όπου τα έσοδα, επαναλαμβάνω, από αυτές τις διεργασίες όλες πάνε σε ευρωπαϊκή χώρα ή σε αυτούς που τις κάνουν, εφόσον δεν τα παίρνουν σε ευρωπαϊκή χώρα, που είναι παράνομο να μην πηγαίνουν απευθείας στο σερβερ των ευρωπαϊκών, αν θέλετε,
όπου άλλες χώρες όπως είναι η Μάλτα έχουν χρησιμοποιήσει αυτό το θεσμικό πλαίσιο για να δημιουργήσουν αυτά τα συστήματα και να παίρνουν τα εκατομμύρια των άλλων χωρών, οι οποίες, επαναλαμβάνω, στο ουδοκαμιλίζοντα λένε στη χώρα μας εμείς δεν έχουμε καζίνο. Πολύ ωραία, δεν έχουμε καζίνο, όμως έχουμε ένα άλλο σύστημα το οποίο μπορεί κάποιος να ξοδεύει τα λεφτά του μέσω της Μάλτας, να τα παίρνει η Μάλτα, να παίρνει τα κέρδη η Μάλτα, να παίρνει τη φορολογία η Μάλτα και εμείς εδώ να σφυρίζουμε αδιάφορα και να λέμε δεν θέλουμε να γίνει καζίνο με τις δικές μας θητείες. Πόσο σημαντική θα λέγατε ότι είναι η διεξαγωγή ορισμένων μελετών για τις οικονομικές και κοινωνικές συνέπειες που μπορεί να υπάρξουν προτού προχωρήσουμε στην υλοποίηση οποιασδήποτε ιδέας για αυτό? Έχουν γίνει 2 μελέτες από τον ΚΟΤ. Όταν ξεκινήσαμε να συζητούμε αυτό το θέμα, γιατί και εμείς προβληματιστήκαμε. Όντως υπάρχουν θετικά ωφέλη. Είναι ξεκάθαρο όπως είναι στο δικό μας το μυαλό. Μήπως έχουμε λάθος εμείς? Αν έχουμε λάθος, το παραδεχτούμε, δεν είμαστε παντογνώστες. Και ή τα κοινωνικά προβλήματα είναι εκεί, θα επιδεινωθούν, θα λιγοστέψουν. Και έκανε ο ΚΟΤ 2 μελέτες. Σίγουρα η μελέτη είναι ξεκάθαρη ότι στα οικονομικά ωφέλη που υπάρχουν, θα υπάρξουν οικονομικά ωφέλη και για τον τουρισμό, όπου μπορούν να προσελκύσουμε παίχτες οι οποίοι θέλουν να παίξουν στο καζίνο από άλλες χώρες, όπως είναι το Ισραήλ, μια φιλική πλέον, αρκετά φιλική πλέον χώρα, η οποία έχει και κίνητρο να επισκεφτεί ο Ισραηλίτης πλέον τουρίστας στην Κύπρο με τα όσα διαμορφώνονται στην περιοχή μας και με την κρίση που υπάρχει με την Τουρκία. Λέω λοιπόν ότι και στον τουριστικό τομέα αναβαθμίζει το τουριστικό σου προϊόν με ένα προϊόν το οποίο για κάποιους μπορεί να θεωρείται κατάρα και μπορεί να είναι και κατάρα. Ο τζόγος και είναι κατάρα, το λέω ξεκάθαρα. Όμως έχει κόσμο ο οποίος θέλει, έχει τη δυνατότητα την οικονομική να χρησιμοποιήσει αυτό το παιχνίδι για να ικανοποιήσει τις δικές του ανάγκες και θα το κάνει κάπου αλλού, δεν το κάνει στην Κύπρο. Οπότε τουλάχιστον να λειτουργεί υπό πιο ελεγχόμενες συνθήκες παρά με βάση το σημερινό καθεστώς. Και θυμηθείτε τι είπα στην αρχή. Αν δεν γινόταν τζόγος στην Κύπρο με 100 άλλες μορφές που γίνεται, κανένας δεν θα έλεγε να ανοίξει καζίνο. Όμως σήμερα λέω και τι δεν γίνεται. Και δεν είναι μόνο τα online καζίνο, γιατί θα μου πει κάποιο, μα αφού προωθάτε στην Βουλή νομοσχέδιο, να κλείσετε τα online καζίνο. Και υπάρχει νομοσχέδιο που θα περιορίσει σχεδόν απόλυτα αυτού του είδους τις μορφές ζώου και θα το ψηφίσουμε σύντομα στην Βουλή. Όμως δεν είναι αυτό μόνο ο τζόγος στην Κύπρο. Εδώ σε κάθε γειτονιά μπορεί να βρει χώρους όπου γίνεται τζόγος. Εδώ κάποιος που θέλει να χρησιμοποιήσει ένα τζογάρι θα το καταφέρει. Δεν θα το περιορίσει με το να μην κάνει τα καζίνο ή οποιοδήποτε τρόπο. Άρα η σωστή προσέγγιση, παραλαμβάνω, είναι θεσμικό πλαίσιο σωστό, να λειτουργεί η φορολογία σωστά ώστε το κράτος να έχει τα εισοδήματα για να κλείσει άλλες τρύπες του οποίες έχει, αλλά και παράλληλα για να μπορεί να κάνει την δική του μάχη εναντίον του τζόγου. Λέω λοιπόν ότι είναι πεδίο δόξη λαμπρών, υπάρχει μπροστά μας δρόμος να ακολουθήσουμε. Η μελέτη δεύτερη όσον αφορά τις κοινωνικές επιπτώσεις έλεγε ότι στην αρχή μπορεί να έχουμε αυξημένες κοινωνικά προβλήματα, να έχουμε μια αύξηση της επίρρειας προς αυτήν την κατεύθυνση, όμως σιγά σιγά θα επανέλθει στα κανονικά επίπεδα. Σύντομα, όχι, αυτές οι περίοδοι δεν είναι δραματικές. Άρα και αυτό θα το προσμετρήσει κάποιος και παραλαμβάνω. Άρα η πλάστιγκα καγέρνει προς το ότι είναι θετικό να προχωρούσαμε. Η θέση του Δημοκρατικού Κόμματος είναι ότι είναι θετικό και πρέπει να προχωρήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση σοβαρά, μυαλωμένα, με όσες ασφαλιστικές δικλείδες μπορούμε να πάρουμε, με όσο πιο σωστό ασφαλιστικό και ρυθμιστικό πλαίσιο μπορούμε να έχουμε, ασφαλισμένο ρυθμιστικό πλαίσιο που να διασφαλίζει ότι να υπάρξουν εκείνοι οι μηχανισμοί ελέγχου και το ποιος μπαίνει και το ποιος βγαίνει και πώς γίνεται η διαχείριση όλου αυτού του συστήματος για να υπάρχει, αν θέλετε, η ασφάλεια ότι είναι στα πλαίσια της πολιτείας που γίνονται όλα αυτά που γίνονται. Όποιος θα πάρει τις άδειες, αν δεν θα τα λειτουργήσει η πολιτεία, θα γνωρίζουμε ποιος είναι, θα έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει αυτή την άδεια που θα του παρέχει ο νόμος να λειτουργήσει καζίνο σε συγκεκριμένα πλαίσια, τα οποία θα πρέπει να συζητήσουμε όταν επιτέλους πάρθει η πολιτική απόφαση. Γιατί αντιλαμβάνεστε τώρα το να συζητάμε θεωρητικά για το τι πρέπει να κάνει και ποιος να μπαίνει, ποιος να μην βγαίνει και ποιος να μην έρχεται, αν δεν πάρθει η πολιτική απόφαση που θα γίνει καζίνο, τα υπόλοιπα είναι θεωρητικά. Στο νομοθετικό επίπεδο, σε ποιο στάδιο βρίσκεται η εξέταση του θέματος και αν θέλετε να αναφέρουμε κάποια παραδείγματα ασφαλιστικών δικλείδων ή πρακτικών που θα μπορούσαν να βοηθήσουν.
Κοιτάξτε, όσον αφορά τον νόμο που αφορά τα συγκεκριμένα online καζίνο, έχει τελειώσει στην Επιτροπή Νομικών και Θεσμών που συζητεί μαζί. Θα έρθει στην Επιτροπή Οικονομικών τώρα για να δούμε το φορολογικό, τα φορολογικά νομοσχέδια που αφορούν αυτή τη διεργασία. Και ο στόχος είναι να περιοριστούν σχεδόν απόλυτα αυτού του είδους οι χρήσεις. Εμείς λέμε ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο να περιοριστούν αυτές οι χρήσεις, οι οποίες εδώ εκείνο που τρομάζει είναι η έκταση που έχει πάρει. Τελευταία μέτρηση ήταν 640 online καζίνο. Αυτό το πράγμα είναι τεράστιο για την Κύπρο. Θα μπορούσε κάποιο να συζητήσει, να με ρωτήσει τώρα, καλά, μιλάς για κανονικά καζίνο, τι σε ενοχλούν τα online καζίνο. Τόσο το ότι επαναλαμβάνω, όπως είναι σήμερα το σύστημα, λειτουργεί με διαφυγόντα κέρδη και για το κράτος και για οτιδήποτε ανεξέλεκτα εντελώς, λέω ότι θα μπορούσε κάποιο να συζητήσει στα πλαίσια τη ευρύτερη συζήτηση που λέμε για τα καζίνο, κατά πόσο κάποια θα ήταν και online καζίνο, αλλά σε ένα αριθμό αδειών, οι οποίες θα ήταν περιορισμένες. Αυτό που γίνεται σήμερα δεν ικανοποιεί κανένα. Το να έχεις 640 καζίνο, αλλού να μιλάς για 3-4 καζίνο τύπου είτε resort, όπως λέει η μελέτη του ΚΟΤ, που θα εργοδοτήσει πέραν των 4.000 ατόμων το ένα, το resort, το μεγάλο, δηλαδή ξενοδοχείο, εστιατόρια, κινηματογράφους και καζίνο. Και ήταν η μελέτη του ΚΟΤ, ότι το ένα πρέπει να είναι τέτοιου τύπου και το άλλο να είναι ενός συμβατικού τύπου καζίνο, είτε σε ένα ξενοδοχείο είτε σε ένα ειδικό χώρο, όπου θα μπορούσαν να λειτουργήσουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Λέω ότι είναι εντελώς διαφορετική προσέγγιση μας όταν μιλάμε για 600 πλέον online καζίνο που έχει γεμίσει η Κύπρος, έξω από σχολεία, έξω από περιοχές που είναι καλά να αποτρέπεις αντί να ενθαρρύνεις. Άρα, για να μείνουμε και ασυνεπείς με αυτά που λέω, ναι, εμείς προχωρούμε και λέμε ναι στο να γίνουν τα κανονικά τα καζίνο όπως εκκράτησε να λέγονται. Από εκεί και πέρα θα κουβεντιάσουμε για συγκεκριμένες περιορισμένες άδειες για online καζίνο, θα μπορούσαμε να το κουβεντιάσουμε. Μάλιστα. Προηγουμένως είχατε αναφερθεί στο παράδειγμα της Μάλτας. Με ρωτήσατε για παραδείγματα τι μπορούμε να περιορίσουμε. Ναι, μπορεί κάποιος να βάλει σωματικά κριτήρια. Μπορεί να βάλει φορολογικές. Ηλικιακά κριτήρια. Ηλικιακά σίγουρα πρέπει να είναι. Βεβαίως θα μπουν. Απλώς μπορεί να είμαστε και πιο αυστηροί από το κανονικό, θα έλεγα εκεί. Για να περιορίσουμε τους νέους από αυτή την κατάσταση. Μπορεί να μπουν, επαναλαμβάνω, σοβαρές ποινές που πρέπει να μπουν. Όπως επίσης σας έχω πει ότι μπορεί ακριβώς να μπουν και φορολογικά. Αναλόγως της φορολογικής δήλωσης του κάθε να μπορεί να εισέρχεται σε αυτόν τον χώρο. Σίγουρα πρέπει να δοθεί άμεση στο τουριστικό προϊόν, στον τουρισμό, πρέπει να δοθεί άμεση πρόσβαση και θα δούμε ακριβώς και για τους Κύπριους πολίτες πώς γίνεται με τον πιο ανώδυνο τρόπο, αν θέλετε, για να αντιμετωπίσουμε τα κοινωνικά προβλήματα που δημιουργούνται. Ωραία. Όπως ξεκίνησα να λέω, η Μάλτα είναι ένα παράδειγμα που επισημάνατε κι εσείς ότι μάλλον κράτους αναλόγου πληθυσμού και οικονομίας με την Κύπρο που έχει εφαρμόσει ένα φιλελεύθερο καθεστώς όσον αφορά το θέμα, με αποτέλεσμα να έχει αποκομίσει όλα τα θετικά που θα μπορούσε να αποκομίσει. Κατά πόσο πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να παραδειγματιστούμε από τέτοιου είδους ρυθμιστικά πρότυπα που έχουν εφαρμοστεί? Η Μάλτα στηρίζει ένα μεγάλο μέρος του προπολογισμού της στο ότι έχει αυτά τα εισοδήματα από το άλλο καζίνο. Από εκεί και πέρα, από εμάς εξαρτάται. Και έχω πει προηγουμένως, οι άδειες λειτουργίας των καζίνων, είτε είναι κανονικά είτε είναι όλα, θα στοιχίζουν αρκετά ακριβά. Άρα το κράτος από τις άδειες που θα εκδίδει θα παίρνει σημαντικά ποσά για την ενίσχυση των προπολογισμών του. Από εκεί και πέρα θα έχει τη φορολογία των κερδών από αυτές τις δραστηριότητες. Θα έχουμε σοβαρό οικονομικό κέρδος. Και όταν αντιλαμβάνεστε μια κοινωνία, συζητά σήμερα, να αποκόπτει το μισθό του νεοεισερχόμενου νέου στην δημόσια υπηρεσία, όταν συζητά αύξηση του ορίου αφιπηρέτησης για να αντέξουν τα δημόσια ταμεία στον τομέα των κοινωνικών ασφαλίσεων και των συντάξεων που θα παίρνει ο άνθρωπος στην πορεία, με αποτέλεσμα, επαναλαμβάνω, να έχουμε αυτές τις αντιδράσεις από τους νέους ανθρώπους. Όταν η κοινωνία ολόκληρη, τα επιδόματα, οι διάφορες συντάξεις, οι διάφοροι μισθοί δέχονται αυτή την πίεση που δέχονται, όταν έχεις μια δυνατότητα να ενισχύσεις τα οικονομικά σου και να ενισχύσεις όλα αυτά που έχω αναφέρει προηγουμένως προς τη θετική πλευρά για τον πολίτη, είναι λαμβάνεις υπόψη αυτόν το δεδομένο και δεν έχεις σήμερα την πολυτέλεια να πεις δεν με ενδιαφέρει καθόλου, δεν λαμβάνω υπόψη το τι συμβαίνει γύρω μου και επιμένω δεν θα γίνω καζίνο επί δικής μου θητείας, όπως λέει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι λάθος, πρέπει να κάνει δεύτερες σκέψεις και επαναλαμβάνω όλες οι επιφυλάξεις του Προέδρου, σεβαστές, όπως ήταν και τον προηγούμενο Πρόεδρο. Όμως επαναλαμβάνω, άλλαξαν τα δεδομένα και αυτές οι επιφυλάξεις να ληφθούν υπόψη με
στο θεσμικό πλαίσιο που θα κάνουμε, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να προχωρήσουμε. Χάνουμε πολύτιμο χρόνο, χάνουμε πολύτιμα εισοδήματα και είναι κρίμα η Κύπρος σήμερα με τα τόσα οικονομικά προβλήματα να μην μπορεί να πάρει ανάσες από αυτού του είδους τις αναπτύξεις. Εν κατακλείδη, πιστεύετε ότι είναι καιρός για την Κύπρο να κάνει μια ανατροπή αναφορικά με το θέμα? Πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε την ανατροπή. Είναι ένας μοχλός ανάπτυξης. Είναι μια κίνηση που τη χρειαζόμαστε μαζί με τις υπόλοιπες κινήσεις ανάπτυξης που έχουν αναφερθεί, είναι είτε οι αναπτύξεις των γκολφ και εκεί υπήρχαν αναστολές. Το περιβάλλον, τι θα γίνει με το περιβάλλον, τι θα γίνει με την ανάπτυξη σε αυτές τις περιοχές οι οποίες ήταν έντονοι, ενώ είχαμε περιοχές που ήταν καθαρά παρθένες στη φύση. Και όμως πήραμε τις αποφάσεις. Πήραμε τις κρίσιμες αποφάσεις. Η αφαλάτωση δεν ήταν η πιο οικολογική λύση, όμως όταν την ψούσαμε, πήραμε τις αποφάσεις. Τώρα συζητάμε να πουλήσουμε ή να χαρίσουμε για κάποιους περιοχή στο Χίλτον, απέναντι από το Χίλτον, για να γίνουν οι αναπτύξεις του Κατάρ. Αυτό ίσως να μην το κάναμε αν είχαμε την άνεση την οικονομική. Και όμως το συζητάμε. Συζητάμε τώρα να δώσουμε σε επενδυτές το μέρος του παλιού αεροδρομίου για να έρθουν από την Κίνα να κάνουν τις αναπτύξεις τους κλπ. Μπορεί κάποιος να πει: μα τώρα δεν μπορούσαμε να τις κάνουμε μόνοι μας. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. Άρα λέω ότι είναι όταν προσεγγίζεις τα θέματα ανάπτυξης με τον τρόπο, τον επίγον που πρέπει να προσεγγίσει, γιατί του χρειάζεται την ανάπτυξη, γιατί είναι αυτή που θα σου περιορίσει την ανεργία, είναι αυτή που θα φέρει εισοδήματα στον τόπο για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε. Δεν είναι αρκετές μόνο οι περικοπές. Δεν είναι μόνο, δεν μπορεί μόνο με τις περικοπές. Η ανάπτυξη είναι ο βασικός πυλώνας. Το αναπτύσσουμε όλα τα κόμματα, το αναλύουμε σε όλες μας τις παρεμβάσεις για τα οικονομικά. Δεν μπορώ αυτόν τον τομέα ανάπτυξη που είναι ένα καθαρό κέρδος για το κράτος να τον αφήνω στην πάντα. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν προβλήματα. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε σε όποιο βαθμό μπορούμε. Όχι απόλυτα. Αλλά ούτε σήμερα να τα αντιμετωπίζουμε. Και αντίθετα, σήμερα είναι στον απόλυτο βαθμό αρνητικά, ενώ θεωρούμε ότι με μια σωστή πολιτική μπορούμε να βελτιώσουμε αρκετά από αυτά τα προβλήματα που δημιουργεί σήμερα ο ανεξέλεγκτος τζόγος. Είναι πολύ σαφές το μήνυμα που δίνεται μέσα από αυτή την κουβέντα που είχαμε και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι στο σελίδα αυτή η οποία είναι την ευκαιρία για τέτοιου είδους συνεντεύξεις να πάει ακόμη καλά, πάει καλά από ό,τι γνωρίζω και παρακολουθώ. Και ελπίζω να είναι ένας τρόπος επικοινωνίας και με τον κόσμο, ο οποίος βαρύθηκε τις τηλεοράσεις και τους πολιτικούς, με αυτόν τον τρόπο πιο άνετα μπορεί να παρακολουθήσει απόψεις, να κρίνει, να συγκρίνει, να σχολιάσει. Είναι καλά να ακούσουμε σχόλια και να πάρουμε και το feeling του κόσμου, πώς νιώθει ο κόσμος για αυτά τα θέματα. Και είμαι στη διάθεσή σας, οποτεδήποτε χρειαστείτε, να σχολιάσουμε, αν θέλετε, και τα ευρήματα τυχόν σχολείου που θα έχετε εσείς για αυτά τα οποία έχω πει σήμερα. Να είστε καλά. Και εσείς καλύτερα.